Pop guys, ελπίζω να συμβηθήκατε. Νομίζω ναι. Ίσως τώρα. Και σήμερα, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, έχουμε στείλει δεν γίνεται, μπήκε το νέο Fuse. Έχει ανεβεί τώρα νέο βίντεο με τα admin abuse που παίζα με τον άλλον. Έφτιαξα 1x1, το πρώτο μου παρεπιπτόντος. Απλά πάμε να τα βούμε. Εκεί είδα στο όνομα του private. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Νομίζω τώρα συμβηθήκαμε όλοι. Όλοι να κάνετε sub οπωσδήποτε. Κόλλησε. Όλοι sub. Good job. Μια χαρά μπήκε το Samba Fuse όσοι γνωρίζετε. Τι πήρα. Παραλίγο να πάρω το scrap. Τι έγινε. Τι είναι αυτή η χιονόμπαλα ρε. Όπως βλέπετε το grande αυτό. Έχουμε με τον άλλο το τυπά το παιδί που παίζαμε χτες. Έχουμε μόνο μας λείπει το list. Οπότε αν κάποιος τον έχει, παρακαλώ να μου δώσει. Όπως βλέπετε κάνω το base το real 1,2. Έκανα scam στον κολλητό μου. Αυτά είναι άχρηστα, απλά τα έχω για να τα έχω. Και εντάξει, νομίζω πάνω όλοι ξέρουμε τι έχω. Los Tralleritos. Και λοιπόν πώς τουμ τσάουρ έχω. Ελπίζω να μην έχω πάνω από 3. Βάλ' τον εδώ. Θα φτιάξουμε και GS666 στο επόμενο admin abuse. Σας το λέω να το έχετε υπόψη. Τώρα πάμε να δοκιμάσουμε το machine. Θα βάλω 4 secret ίσως, τους τουμ που είναι άχρηστοι και ένα Los Tralleritos ή μια κακαράτσα πάνω από εδώ. Μη γράφετε βλακές στο chat. Καλώς Tralleritos, δεν ξέρω όμως πόσα θα βάλουμε. Οπότε πάμε να βγούμε. Έρχονται και ρομπαξάκια, για όσους ρωτάνε. Το lag τώρα, για να δω βασικά τι έχει το μας.
Τι έχει, τι είναι αυτό. Εδώ είσαι καλό μου. Πάμε να φώσουμε το στραλερίτος. Έχω 3 μέχρι τώρα στα base μου. Μην μπω στο base μου. Στα base μου, guys, έχω 3. Δεν πάει. Ξέρετε γιατί δεν θα τα δώσω. Γιατί δεν θέλω να μου βγάλει την τέτοια. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μου βγάλει λαβάκα presente. Και δεν το θέλω με την καμία. One x1. Λοιπόν, τώρα σκέφτομαι να κάνω κάτι πάρα πολύ. Θα μαζέψω lucky blocks ώστε να αρχίσουμε οι αναβαθμίσεις βασών. Έτσι πιστεύω ότι θα έχετε και πιο πολύ να με δείτε και από κοντά στους private. Θα είναι βέβαια σε καυτή. Εντάξει. Τα περισσότερα τα θέλω για μελλοντικά rebirth. Brain Dot. Το Santa's Fuse τώρα το θέλω πολύ. Υπάρχει μικρή πιθανότητα όμως να μου βγάλει κάτι καλύτερο από αυτή τη λαμπάκα. Αλλιώς δεν πειράζει. Είμαι εδώ για να ρισκάρω. Ελπίζω να βγει σε καλό. Για όσοι δεν έχουν τον Shower, παιδιά, εγώ λέω να σας πάρετε, όχι τώρα και είναι λίγο χωρίς παρεξήγηση Σάμι. Είναι άχρηστος, αλλά είναι συμβολικός, μπρο. Βγήκε από το game, έφαγε πάνω, ο Σάμι κατάφερε να τον ξαναφέρει πίσω και με φοβερό comeback στο φέρετρο. Όσοι διαφωνείτε, μπρο, βγήκα από το βίντεο, ξέρω εγώ, αλλά κάνε πρώτα ένα like και άφησε ένα σχόλιο, please. Σε πληράρω, μπρο, chill. Boom. Αυτό θα κάνω για κάτι όνες τώρα. Εδώ έφυγε το λοστραλαλερίτος, Βισεντράλαλα. Δεν θέλω πολύ να πάρω το λοστραλερίτος, δίθεν τραλάλα. Τώρα, ό,τι γίνει. Τι? Τι κάνει αυτό? La vacca prese presente. Vai, δεν πιστεύω. Αλέσιο, θα φύγεις για στυλ, εάν τη φιλήσεις 7 το εγώ, μην πουλήσω και το 1x1. Αν βγάλει τώρα 67 για τον Μπούτσε,
Μπρο, δεν θέλω καν να ακούω το όνομά σου. Δεν θέλω καν να ακούω το όνομα Αλέσιο. Σε αυτό το base σου Αλέσιο τελείωσε. Τώρα εσύ μου πείτε, όχι τον ήθελα για ίτεξτα. Δεν με ενδιαφέρει. Εντάξει, όχι πλάκα. Αυτά εδώ πέρα για gift θα πάνε, μάλλον. Guys. Θέλω να πώς υπάρχουν. Sold out. Είχαμε τα πάντα σχεδόν. Είσαι να πάρω τον μπρο και να του πω αν το πήρε και να πρόλαβε. Το σκέφτομαι. Σιγά μην το κάνω. Το σκέφτομαι. Guys, όλα αυτά τα brain rots θα μπουν στο fuse. Εκτός από μερικά, εντάξει, πάμε. Επιστρέφω απέσως με ένα account. Νομίζω, guys, κατάλληλη ώρα να επιστρέψουμε τώρα. Απλά κοιτάξτε, λοιπόν. Έχουμε και λέμε. Πόσο να μετρήσω. Chat. Ξέρω, γράψτε το. 5, 4, 3, 2 and 1. Hi guys μου, εσύ πότε ήρθες? Χαριά σου, χαρά σου. Πάμε. Χάσα τόσα brain rot. Απλά για να... Views κυριολεκτικά τώρα. Okay guys.